Τι καινοτομίες θα κάνει ο Ζαγοράκης, είπε θα κάνει αλλαγές στην ομάδα. Από πού πρέπει να ξεκινήσουμε? Από τον Μπουφάν του Σάντος, Αδερφέ, θέλω να κάνει το Φερνάντο και εγώ στο μεταφραστή του για να ζητήσουμε υπεύθυνα. Δεν θα το κάνω. Ο ίδιος ο Φερνάντο. Ο ίδιος ο Φερνάντο. Αλλά να πάρουμε, να σου πω κάτι, μαγαζί με Μπουφάν στην Τούμπα. Μην πάμε μακριά, μην ξενιτευτούμε. Ναι, καλή σας ημέρα. Ναι. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα. Τηλεφωνούμε από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ. Ναι. Ναι, μας ακούτε? Από την ΠΑΕ ΠΑΟΚ σας τηλεφωνώ. Είμαι ο μεταφραστής του κ. Φερνάντο Σάντος. Είμαι ο μεταφραστής του κ. Σάντος. Θα τον γνωρίζετε, φαντάζομαι, έτσι είναι ο προπονητής του ΠΑΟΚ. Έχουμε βρει το κατάστημά σας από το ίντερνετ για μια αγορά. Απλώς επειδή ο κ. Σάντος δεν μιλάει ελληνικά, θα ήθελα να μεταφράσω αυτά που θα ήθελα να σας πει. Είσαστε πολιτής στο κατάστημα ή μιλάμε με κάποιον σε άλλο πόστο? Υπεύθυνος μου, τι θέλετε? Μισό λεπτάκι να σας δώσω τον κύριο Σάντος. Ο κύριος Σάντος ρωτάει αν τα δερμάτινα Μπουφάν που έχετε στη διαφήμιση είναι αυθεντικά ή είναι ψευτόδερμα. Τον ενδιαφέρει αυτό τον κύριο Σάντος? Το κουλόρ. Ναι, βασικά τα φοράει αρκετά, εν πάση περιπτώσει. Αυτά έχει αρκετά στη συλλογή του. Απλώς τα έφερε από το εξωτερικό συνήθως. Απλώς τώρα παράστηκε μια ανάγκη για να τα βρει γρηγορότερα. Απλώς φοράει. Θέλει αυθεντικό δέρμα. Αυτό είναι το σημαντικότερο. Δεν τον ενδιαφέρει η τιμή. Τον ενδιαφέρει να είναι αυθεντικό το δέρμα. Δηλαδή να μην καταστρέφεται εύκολα. Ναι, από τη στιγμή που γράφει πάνω στο site δεν είδατε τι ακριβώς αναφέρουμε? Εντάξει, αυτό ό,τι γράφει στο site. Ναι. Είναι αληθινό. Ναι, μόνο αυθεντικά και τα κατασκευάζουμε εμείς αυτά τα δερμάτια. Το ξέρουμε. Βασικά ρωτήσαμε. Ο κύριος Σάντος ρώτησε κάποιους από τους γνωστούς του εδώ και μας είπαν να πάρουμε στα δερμάτινα Σαββίδης, γιατί ότι είναι η καλύτερη ποιότητα. Σε τι τιμές μπορούμε να βρούμε? Βασικά τον ενδιαφέρει και το χρώμα. Δεν θέλει κάποιο ανοιχτό χρώμα. Σε καφέ βασικά τον ενδιαφέρει. Συγγνώμη, πού τηλεφωνείτε? Βλέπω αθηναϊκό νούμερο. Ναι, είμαστε στην Αθήνα. Είμαστε στην Αθήνα, παίζει με τον Πανιόνιο αύριο ο ΠΑΟΚ και είμαστε στην Αθήνα. Τώρα αυτή τη στιγμή γι' αυτό σας τηλεφωνούμε. Ναι, με ακούτε? Ναι, ακούω. Ναι, βρισκόμαστε στην Αθήνα σε ξενοδοχείο η αποστολή, γιατί αύριο παίζουμε με τον Πανιόνιο για το πρωτάθλημα, για το εξαναβόλης παιχνίδι. Γι' αυτό το λόγο τηλεφωνούμε από Αθήνα. Μπορούμε να. Αν θέλετε, μπορείτε να επισκεφτείτε το κατάστημα εδώ στη Θεσσαλονίκη. Τα δερμάτινα είναι σε πάρα πολύ καλές τιμές. Υπάρχουν πολύ καλές ποιότητες. Και ό,τι θέλετε μπορούμε από κοντά τώρα από τηλέφωνο, τι να σας πω. Μπορούμε να έρθουμε κάποια ώρα. Ξέρετε, βασικά έχουμε ένα προβληματάκι τώρα. Φαντάζομαι το αντιλαμβάνεστε με τον κόσμο κτλ. Υπάρχει κάποια ώρα που δεν θα μπορούμε να έχει κόσμο το μαγαζί, γιατί ξέρετε, είναι ένα πρόβλημα όταν ο κ. Σάντος είναι στο δρόμο έξω τώρα και τελευταία έχει κάποια προβλήματα με τους οπαδούς. Αν μπορεί να έρθει κάποια ώρα. Έστω 5 λεπτά αφού κλείσει το κατάστημα, ας πούμε. Για να μην έχει κόσμο, καταλαβαίνετε, να μην έχει προβλήματα. Υπάρχει τέτοια δυνατότητα? Το ζητάμε σαν χάρη. Δηλαδή, κλείνεται μια μέρα, ξέρω εγώ τι ώρα κλείνεται, 8 η ώρα, 9 το απόγευμα. Να μπορεί να έρθει, ας πούμε, 5-10 λεπτά παραπάνω, αρκεί να μην έχει κόσμο το κατάστημα, γιατί του είναι λιγάκι δύσκολο, καταλαβαίνετε. Υπάρχουν κόσμος που τον βρίζουν, τα ξέρετε τώρα εσείς. Φαντάζομαι αν είστε και ΠΑΟΚ κιόλας. Για πότε τον ενδιαφέρει, για πότε? Από την Παρασκευή και μετά. Δηλαδή την Παρασκευή, ας πούμε, θα ήταν εφικτό? Την Παρασκευή θα έχουμε τον προπονητή του Άρη εδώ πέρα. Μισό λεπτάκι. Μισό λεπτάκι τότε. Ωραία, δεν έχει πρόβλημα γιατί γνωρίζονται. Είναι φίλοι. Μπορούμε να έρθουμε δηλαδή 5 λεπτά αφού κλείσει το κατάστημα? Ναι. Πολύ ωραία. Έχουμε κλείσει ραντεβού και είπε θα έρθει αυτός, οπότε ίσως είναι λίγο δύσκολο για αυτόν. Ωραία. Θα μπορούσατε τη Δευτέρα. Ωραία, δεν υπάρχει πρόβλημα Δευτέρα. Απλώς να μας πείτε τι ώρα κλείνει το μαγαζί για να έρθουμε ακριβώς εκείνη τη στιγμή. Ναι, το μαγαζί κλείνει 3 η ώρα τη Δευτέρα. Ωραία, 3 η ώρα θα είμαστε 3 η ώρα εκεί ακριβώς. Ξέρετε, είναι λίγο σημαντικό όσο και δεν το πιστεύετε. Ο κύριος Σάντος αυτά τα έχει μέχρι και για αγούρι. Πώς να σας το πω τώρα. Φαντάζομαι. Εντάξει, έχουν ακουστεί και πολλά σχόλια γι' αυτό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ο κύριος Σαββίδης είσαστε? Ναι, εγώ είμαι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σας επισκεφτούμε τη Δευτέρα για ένα καφέ Μπουφάν δερμάτινο καλής ποιότητας. Καλομέρα. Ωραία. Καλομέρα. Ναι, γεια σας.